Για πάμε να αλλάξουμε θέμα τώρα, κυρίες και κύριοι, για να πάμε σε αυτήν τη γνωστή και μάλλον τη σκληρή και την άγνωστη πραγματικότητα που βιώνουν οι γιατροί που υπηρετούν στις μονάδες εντατικής θεραπείας. Αυτά τώρα λίγο για να τα περιγράψουμε, τα μάθαμε μέσα από podcast που τα φτιάχνει, που ο ιδρυτής, ο εμπνευστής είναι ο κύριος Κωνσταντίνος Στόκος, που είναι ο διευθυντής της μονάδας εντατικής θεραπείας του Γενικού Νοσοκομείου Κοζάνης, στο Μαμάτσιο δηλαδή. Γεια σας γιατρέ, καλησπέρα. Καλησπέρα σας και ευχαριστώ για την πρόσκληση. Εμείς ευχαριστούμε πολύ. Ξέρετε, εμείς ευχόμαστε ούτε εμείς να χρειαστούμε ποτέ μονάδα εντατικής θεραπείας, ούτε κανένας. Κανένας να μην χρειαστεί. Παρ' όλα αυτά, είναι μια πραγματικότητα. Και μέσα από τα podcast που έχετε δημιουργήσει, που συζητάτε, μαθαίνουμε και εμείς κάποια πράγματα. Πώς και το εμπνευστήκατε? Κοιτάξτε να δείτε, αυτό προήλθε αισθηκτωδώς, διότι ένιωσα την ανάγκη, αφού σε διάφορα ζητήματα βλέπουμε ότι δεν μας κατανοούν και οι συνάδελφοι και απλώς ο κόσμος λίγο δεν είχε εικόνα του τι γίνεται μέσα, και αυτό έβλεπα τους προκαλούσε και φόβο και ανασφάλεια πολλές φορές, και είναι κρίμα, διότι στην μία εντατική δίνεται ένας αγώνας με το θάνατο. Δηλαδή προσπαθούμε στην ουσία, όποιος μπαίνει στην εντατική είναι στην ουσία πεθαμένος ο άρρωστος και συντηρείται απλά με μηχανήματα. Και προσπαθούμε αυτούς τους ανθρώπους που μπαίνουν στην εντατική από τον κόσμο των πεθαμένων, στο πω έτσι απλά. Και γιατί λέω πεθαμένοι? Γιατί αν κλείσουν τα μηχανήματα θα πεθάνουν. Ναι, άμα έχεις ανάγκη να συντηρηθείς για να επανακάμψεις με τέτοια μηχανήματα στη ΜΕΘ, βέβαια. Είναι όπως το λέτε. Οπότε προσπαθούμε τον κόσμο, τους ανθρώπους αυτούς, τους αρρώστους, τους συμπολίτες μας, που και εμείς αύριο μπορεί να είμαστε σε αυτή τη θέση χτυπά ξύλου, να τους μεταφέρουμε από τον κόσμο των πεθαμένων στον κόσμο των ζωντανών. Αυτό είναι ένας τεράστιος τιτάνιος αγώνας και χρειάζεται πολλές φορές και στρατιωτική πειθαρχία για να γίνει. Όπως είναι πρέπει να λειτουργεί μια εντατική όπως το αεροδρόμιο, με τους κανόνες, αυστηρούς κανόνες, το αεροπλάνο. Και μάλιστα σε μια παλιότερη μου, ένα κείμενο που είχα γράψει παλιότερα και είχε δημοσιευτεί, το είχα χαρακτηρίσει τη φάση της διασωλήνωσης, τη φάση της συντήρησης του ασθενή κατά τη διάρκεια της νοσηλείας του, και της αποσωλήνωσης τη διαδικασία πτήσης, την απογείωση, την πτήση, τη διάρκεια της πτήσης και την προσγείωση. Κάπως έτσι είναι τα πράγματα, κάθε λεπτομέρεια μετράει, και βέβαια δεν φτάνει αυτό. Είναι και το μετά, δηλαδή όταν ο ασθενής ξυπνάει, τι βιώματα έχει, τι νιώθει. Τα περιγράφουμε στο podcast. Νιώθει σαν φυλακισμένος, ακούει ήχους που δεν έχει ξανακούσει ποτέ. Monitor, χτυπάνε συνέχεια, εδώ εμάς μας ενοχλούν. Εμάς που είμαστε εκεί, πόσο μάλλον ασθενή που είναι συνέχεια. Καταλαβαίνουμε. Και βέβαια είναι απ' έξω και οι συγγενείς, οι οποίοι είναι επίσης πολύ αγχωμένοι για το τι θα γίνει με τον άνθρωπό τους, ο οποίος είναι μέσα σε αυτόν τον θάλαμο. Οπότε έχετε κι εσείς να πάρετε πίσω από τον θάνατο στην ουσία τον ασθενή, να τον κάνετε καλά, και από την άλλη έχετε να ισοφαρίσετε και με τους συγγενείς, οι οποίοι δικαίως έχουν την αγωνία τους. Ναι, δικαίως, γιατί σου λέει γιατί να φτάσει να έρθει στην εντατική. Πολλές φορές τα βάζουν και με γιατρούς, ενώ δεν καταλαβαίνουν, κάποιοι δεν κατανοούν, ίσως αποτύψεις, ίσως δεν ξέρω εγώ τι. Κάποιοι κατανοούν. Και η εντατική έρχεται όταν οι άλλοι δεν μπορούν. Ναι. Καταλάβατε. Καταλαβαίνουμε. Φανταστείτε τι υπεράνθρωπη προσπάθεια και τι στελέχωση χρειάζεται. Γιατί λέμε, φωνάζουμε, χρειαζόμαστε στελέχωση. Αυτό για να βγει είναι μια στρατιωτική επιχείρηση για να βγει ένας τέτοιος ασθενής από την εντατική. Και όταν βγαίνουν οι ασθενείς από την εντατική, ενημερώνουμε τους συγγενείς περισσότερες φορές, γιατί χρειάζεται αποκατάσταση, ότι είμαστε στο 50%. Έχετε άλλο 50%, τους λέμε. Ναι. Ίσως θα πρέπει να πάει σε κάποιο κέντρο αποκατάστασης. Που και εκεί μεγάλη πληγή είναι. Δεν υπάρχουν κέντρα, κυρίως είναι ιδιωτικά, πανάκριβα. Ναι, βέβαια είναι πολύ ακριβά. Πολύ λίγα χορηγούν από το δημόσιο ταμείο. Πάντα πρέπει να πληρώσεις και από την τσέπη σου. Πρέπει να βάλουν βαθιά το χέρι στην τσέπη, και πολλοί δεν έχουν. Έτσι είναι, γιατρέ. Αυτούς τους ανθρώπους. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά, καλή δύναμη, καλή συνέχεια στο έργο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.